Επανερχόμαστε στη σειρά τώρα. Ο κύριος Δαβάκης, Γενικός Εισηγητής της Νέας Δημοκρατίας, έχει το λόγο. Ορίστε, κύριε Δαβάκη. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το νομοσχέδιο που εξετάζουμε καταδεικνύει, είναι μια καλή ευκαιρία, 5 διαφορές μεταξύ του δικού μας τρόπου σκέψης και του τρόπου σκέψης της κυβέρνησης όσον αφορά το παρόν και το μέλλον των ενόπλων δυνάμεων. Πρώτη διαφορά. Μεταξύ ημών και της κυβέρνησης εντοπίζεται στην αντίληψη για το ποια είναι η ορθή διαδικασία νομοθέτησης, ειδικά όταν πρόκειται για θέματα εθνικής ασφάλειας και εθνικής άμυνας. Η κυβέρνηση φαίνεται πως θέλει να κρύψει τα νομοσχέδια που προτείνει. Πώς αλλιώς να εξηγήσει κάποιος την κοινοβουλευτική τακτική που ακολούθησε όσον αφορά τη συζήτηση, την κατάθεση τροπολογιών και την ψήφιση του συγκεκριμένου νομοσχεδίου. Το νομοσχέδιο έρχεται μεταξύ του εκλογικού νόμου και της πίεσης που έχουμε στην απογευματινή συνεδρίαση. Καταρχάς, δεν κατανοούμε γιατί ένα τόσο σημαντικό θέμα όπως ο συνδικαλισμός, που ήρθε σε μορφή τροπολογίας αρχικώς, τροπολογία Κοζομπόλη, γράφτηκε στην ιστορία, η παρέμβαση αυτή αποτελεί βαθιά τομή στη μέχρι σήμερα λειτουργία των ενόπλων δυνάμεων. Γι' αυτό και εμείς ζητήσαμε από τον κύριο Υπουργό να αποσύρει αυτή την τροπολογία, που την έκανε τώρα άρθρο, και να την φέρει άμεσα σε νομοσχέδιο, για να εκτεθούν οι απόψεις, να αντικρούσουμε συγκεκριμένα και θεσμικά τα ζητήματα και να μην υπάρχει αυτή η πίεση χρόνου όπως σήμερα υπάρχει. Θα περίμενε επίσης κανείς ότι εφόσον η κυβέρνηση πιστεύει βαθιά στην ανάγκη για θεσμοθέτηση του συνδικαλισμού, θα ήταν διαθετημένη να αφιερώσει τον απαιτούμενο χρόνο, όπως προείπα, και να προχωρήσει στην παράθεση των επιχειρημάτων της. Και να προβάλλει, αν θέλετε, και την ενέργεια αυτή όσο καλύτερα μπορούσε. Γιατί είναι κάποιοι που θέλει να την προβάλλει. Ανταυτού ο κ. Υπουργός αρνήθηκε να την αποσύρει. Και ανταυτού η κυβέρνηση περνά τη ρύθμιση στα βιαστικά. Αλήθεια, γιατί βιάζεστε τόσο? Ποιος επήγεται, κυρίες και κύριοι της κυβέρνησης, να περάσει ο συνδικαλισμός στις ένοπλες δυνάμεις? Ο εκλεκτός σας, ο οποίος βλέπει την πραγματική πορεία του αριθμού των ταμιακών εντάξει μελών που έχουν εγγραφεί στα πρωτοβάθμια σωματεία που υποτίθεται ότι εκπροσωπεί? Ή μήπως εσείς που τρομάξατε γιατί βλέπετε ότι τα ποσοστά σας αντικατοπτρίζουν πλέον τις αναρρύθμιτες κυβιστήσεις σας, όπως πλέον συνηθίζουμε να λέμε? Τέλος, και το σημαντικότερο, αντί η κυβέρνηση να αφιερώσει χρόνο σε ένα τέτοιο ευαίσθητο θέμα, η ρύθμιση περνά ως τροπολογία χωρίς ουσιαστική συζήτηση, χωρίς ακρόαση φορέων, χωρίς ακρόαση των θέσεων της φυσικής ηγεσίας των ενόπλων δυνάμεων. Λέμε ως τροπολογία γιατί μέχρι χθες ως τροπολογία ξέραμε ότι είναι. Και εδώ θέλουμε να σταθούμε λίγο. Η κυβερνητική πλειοψηφία απέρριψε την πρότασή μας να ακουστούν οι απόψεις των αρχηγών της φυσικής ηγεσίας. Φαίνεται ότι μόνοι μπορούν να ακουστούν οι εκλεκτοί. Συζητούμε θέμα ουσιώδες, βασικό για το προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων, όπως είναι η συνδικαλιστική δράση, και δεν ακούστηκαν αυτοί οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για το προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων, η φυσική ηγεσία τους. Ούτε κατανοούμε την πρακτική να τεθεί ένα τόσο σημαντικό πολυνομοσχέδιο σε συζήτηση στην Ολομέλεια μόνο για μερικές ώρες. Το είπα και στην αρχή. Αποφασίζεται για το μέλλον των ενόπλων δυνάμεων σε λιγότερο χρόνο από όσο παίρνουν οι γενικές συνελεύσεις φοιτητικών οργανώσεων. Τέλος, μια και είμαστε στο θέμα της νομοθετικής βαβέλ της κυβέρνησης, πρέπει να κάνουμε μια αναφορά στην τροπολογία του Υπουργείου Εσωτερικών. Δύσκολα μπορεί να βρεθεί κάποιος, να δει κανείς πως αυτή η τροπολογία βρέθηκε στο νομοσχέδιο του ΙΠΕΘΑ. Η τροπολογία έχει ελάχιστη συνάφεια με το αντικείμενο της εθνικής άμυνας. Ρυθμίζει μάλιστα εξαιρετική σημασία θέματα, ακουμπώντας το σύνολο των υπαλλήλων της τοπικής αυτοδιοίκησης. Με αυτά τα δεδομένα που αναλύω, ψηφίζουμε παρόν στη συγκεκριμένη τροπολογία. Η δεύτερη διαφορά μας, σας είπα 5, στο δικό μας τρόπο σκέψης και στον τρόπο σκέψης κυβέρνησης, αφορά τη σχέση της πολιτείας με τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων και τον τρόπο εξασφάλισης του ηθικού και της αξιοπρέπειας αυτών των ανθρώπων, χάρη στην αυτοθυσία και τις προσπάθειες των οποίων έχει αντισταθμιστεί όσο αυτό είναι δυνατόν η επίδραση της οικονομικής συγκυρίας που βιώνει η χώρα. Με την τροπολογία για το συνδικαλισμό, η κυβέρνηση δεν ενδιαφέρεται να βελτιώσει τις συνθήκες διαβίωσης του προσωπικού. Δεν ενδιαφέρεται να εξασφαλίσει το ηθικό τους και την αξιοπρέπειά τους. Στόχος της είναι η εκμετάλλευση της απαγοήτευσης και της ανασφάλειας που τα στελέχη νιώθουν. Λόγω του γεγονότος ότι χυμάζονται εδώ και μία εξαετία για να δημιουργήσει σχέσεις εξάρτησης και κομματικού ελέγχου στις ένοπλες δυνάμεις.
Αν η κυβέρνηση, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είχε πραγματικό ενδιαφέρον να βελτιώσει το επίπεδο διαβίωσης του σώματος των αξιωματικών και υπαξιωματικών και να αποκαταστήσει τις αδικίες που έχουν υποστεί, θα είχε προχωρήσει στην άμεση λήψη μέτρων προς αυτή την κατεύθυνση. Για παράδειγμα, θα μπορούσε στον 1,5 χρόνο που κυβερνά να είχε καταβάλει το 50%, το υπόλοιπο 50% της αποφάσης του Συμβουλίου Επικρατείας. Θα μπορούσε να μην ψηφίσει το πάγωμα των αποδοχών των στελεχών των ενόπλων δυνάμεων. Θα μπορούσε να βρει ισοδύναμα για τις περικοπές στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας από άλλες δαπάνες του Δημοσίου. Εν ολίγης, όσον αφορά τις αποδοχές των στελεχών των ενόπλων δυνάμεων, η κυβέρνηση έχει και το μαχαίρι και το καρπούζι. Το γεγονός ότι αντί να λάβει άμεσα αποφάσεις προς όφελος των στελεχών, επιλέγει να νομοθετήσει το συνδικαλισμό, είναι αποκαλυπτικό για τις προθέσεις της. Μετά το μαστίγωμα των οικονομικών καταστάσεων, δίνει το καρότο του συνδικαλισμού με μια τροπολογία, μια πρώην τροπολογία και τώρα άρθρο. Και οι προθέσεις της είναι εξαιρετικά απλές. Η κυβέρνηση επιθυμεί να ασκήσει κομματικό έλεγχο στις ενόπλες δυνάμεις μέσω της δημιουργίας μιας παράλληλης δομής φύλλα προσκύμενων πολιτικών κομισάριων, οι οποίοι θα παρακάμπτουν τη φυσική ηγεσία και θα συνομιλούν απευθείας με το σώμα των αξιωματικών και των υπαξιωματικών. Δεν είναι τυχαίο ότι στην τροπολογία αναφέρεται ονομαστικά η δευτεροβάθμια ένωση αυτολεξή, η οποία δια νόμου θα μονοπολεί από αύριο την εκπροσώπηση των στρατιωτικών σε όλη την επικράτεια. Εδώ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αξίζει να σημειωθεί ότι στις 45 περίπου χιλιάδες αξιωματικών και υπαξιωματικών, τόσοι είναι, πόσα είναι τα μέλη τα οποία έχουν ενταχθεί σε αυτή την οργάνωση, σε αυτές τις οργανώσεις, σε όλες τις οργανώσεις αυτές? Πόσα είναι, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι? Δεν ξεπερνούν τα 700 άτομα στις 45.000 αξιωματικών και υπαξιωματικών. Αυτή είναι η αποδοχή τους. Και αυτή θεσμοθετούμε τώρα με τις επιλογές της κυβέρνησης Τσίπρα-Καμένου. Ούτε είναι τυχαία η πρόβλεψη να χρηματοδοτηθεί αυτό το όργανο με τα 2/3 όλων των εισφορών των μελών, των πρωτοβάθμιων σωματείων, και η πρόβλεψη να μονοπολεί την παρουσία στο διαδίκτυο. Μόνον αυτή στο διαδίκτυο. Ούτε η χρονική στιγμή στην οποία κατατίθεται η τροπολογία προκαλεί έκπληξη. Η κυβέρνηση, κυρίες και κύριοι βουλευτές, επήγεται να δημιουργήσει σχέσεις εξάρτησης με το σώμα των αξιωματικών και των υπαξιωματικών. Σκοπός της είναι ένας και μοναδικός: η δημιουργία ενός συνδικαλιστικού οργάνου, το οποίο θα τη βοηθήσει με την απορρόφηση του πολιτικού κόστους από τις περικοπές που με την υπογραφή των δύο κυρίων συγκυβερνώντων έρχονται. Η κυβέρνηση επήγεται να δημιουργήσει σχέσεις εξάρτησης γιατί υποσχέθηκε πολλά, είπε ψέματα και τώρα βρίσκεται με την πλάτη στον τοίχο. Εκτός από το συνδικαλισμό, το νομοσχέδιο περιέχει αρκετές διατάξεις οι οποίες αδικούν το προσωπικό και δημιουργούν προβλήματα στην ομαλή λειτουργία τους. Πρώτον, στο άρθρο 18 παράγραφος 3 δεν κατανοούμε τους λόγους που προβλέπει τη δυνατότητα μετάταξης αξιωματικών του σώματος υπταμένων ραδιοναυτήλων, τα στελέχη των οποίων διαθέτουν πολύτιμη εκπαίδευση και πτυτική εμπειρία χιλιάδων ωρών πτήσεως. Οι δεξιότητες του προσωπικού αυτού αποτελούν μια επένδυση που η υπηρεσία έχει πραγματοποιήσει και η οποία θα πάει χαμένη αν η ρύθμιση προχωρήσει και δοθεί η δυνατότητα στην υπηρεσία να μετατάξει το προσωπικό αυτού. Πέραν αυτού, οι ραδιοναυτήλοι καλύπτουν παρούσες ανάγκες στα ΣΕ 130 και στα διάφορα κέντρα επιχειρήσεων. Θα κληθούν μάλιστα να καλύψουν και μελλοντικές ανάγκες όταν ολοκληρωθεί η διαδικασία αναβάθμισης που έχετε ξεκινήσει εδώ και ένα χρόνο στα P3 Orion, όπως ξέρετε. Με βάση αυτές τις παρατηρήσεις, είναι άμεση ανάγκη να υπάρξει νομοτεχνική βελτίωση από την πλευρά του Υπουργείου, ώστε να απαλληφθεί από το νομοσχέδιο η πρόβλεψη για τη δυνατότητα μετάταξης των ραδιοναυτήλων. Πρέπει να το δείτε. Το δεύτερο εδάφιο της συγκεκριμένης παραγράφου εμπειεί τεράστιους φόβους στους ανθρώπους αυτούς, τους οποίους νομίζω ότι γνωρίζετε καλά. Δεύτερον, διαφωνούμε με τις ρυθμίσεις του άρθρου 41. Συγκεκριμένα, δεν είναι άμεσα αντιληπτός ο λόγος για τον οποίο κρίνεται αναγκαία η θέσπιση ενός ενδιάμεσου τριμελούς οργάνου και μάλιστα με τη συμμετοχή εφέτη δικαστή, το οποίο θα παρεμβάλλεται ελέγχοντας το έργο της Ελεγκτικής Επιτροπής. Υπάρχει κάποιος λόγος που ο κύριος Υπουργός θέλει να ελέγξει τα αποτελέσματα της Επιτροπής Ελέγχου? Δεν θέλω να το πιστεύω. Πάσχει κάπου η λειτουργία της? Να μας το πείτε. Και προς τι επιλογή εφέτη δικαστή? Υπάρχει κάποιο έλλειμμα εμπιστοσύνης της ηγεσίας απέναντι στη στρατιωτική δικαιοσύνη, στο τεράστιο σώμα, το επίλεκτο σώμα της στρατιωτικής δικαιοσύνης? Θεωρούμε ότι χωρίς ικανοποιητικές απαντήσεις που μέχρι τώρα δεν έχουν δοθεί, ο κύριος Υπουργός πρέπει να αποσύρει το συγκεκριμένο άρθρο ή τουλάχιστον να αντικαταστήσει τον εφέτη με στρατιωτικό δικαστή. Τρίτο,
Θεωρούμε απαραίτητο το προεδρικό διάταγμα που προβλέπεται στην παράγραφο 3 του άρθρου 2 να εκδοθεί άμεσα και να προστατεύει με άμεσο τρόπο τα εμβλήματα και τις ονομασίες 3 ιστορικών σχολών που έγραψαν τη δική τους ιστορία στην πολεμική αεροπορία, όπως είναι η ΣΤΙΑ, η ΣΥΔ και η ΣΥΡ, οι οποίες τώρα συγχωνεύονται και δημιουργούνται σοβαροί φόβοι όσον αφορά την ιστορικότητα, τις αναμνήσεις, το έργο τους, τις προσπάθειές τους, τη συμβολή τους στην πολεμική μας αεροπορία. Τέταρτον, είναι προφανές και νομίζουμε ότι δεν χρειάζεται ιδιαίτερη ανάλυση το γεγονός ότι στηρίζουμε την τροπολογία για το προσωπικό που βρίσκεται σε πολεμική μόνιμη διαθεσιμότητα, το οποίο πριν από λίγα λεπτά έγινε δεκτό από την πολιτική ηγεσία και ήταν προσπάθεια του συναδέλφου αρχηγού κ. Αναστάσιου Δημοσχάκη ως νομοθετική πρωτοβουλία. Πέμπτον, η κυβέρνηση επιδιώκει να δημιουργήσει σχέσεις εξάρτησης της φυσικής ηγεσίας των ενόπλων δυνάμεων. Συγκεκριμένα, η πρόβλεψη στο άρθρο 17 για δυνατότητα παράτασης κατά 1 έτος της θητείας των αρχηγών γενικών επιτελείων 2+1, 3+1, δημιουργεί κίνητρα για ευθυγράμμισή τους με όλες τις επιλογές της πολιτικής ηγεσίας, ανεξαρτήτως επιχειρησιακής χρησιμότητας, με σκοπό την επιμήκυση της θητείας τους. Η θέση μας, όπως ανελήφθη στην Επιτροπή, είναι παγίως σταθερά 2 χρόνια, διότι τα +1 αντιλαμβανόμαστε όλοι σε αυτήν την αίθουσα ότι δημιουργεί ένα άλλο είδος, αν θέλετε, εξάρτησης, ένα άλλο είδος φρονηματισμού, ένα άλλο είδος συστοίχησης με τις αποφάσεις, τα θέλω της Βουλής της πολιτικής ηγεσίας. Και νομίζω ότι πρέπει να το δείτε. 2 χρόνια σταθερά για την ηγεσία είναι εξαιρετικά και δημιουργεί μια, αν θέλετε, ευελιξία στην ροή των σειρών και των σχολών, στην ανάδειξη του προσώπου της ηγεσίας. Έκτον, θεωρούμε απαραίτητο να γίνει αλλαγή στην παράγραφο 26 του άρθρου 18, ώστε το όριο συμπλήρωσης της 25ετίας να τοποθετηθεί στις 31/12/15 και όχι στις 31/12/14 που είναι τώρα. Οι αποφοιτήσαντες από τις ανώτερες σχολές υπαξιωματικών το έτος 92 ήταν η τελευταία σειρά όπου εφαρμόστηκε το νομοθετικό διάταγμα. Οι απόφοιτοι, το συγκεκριμένο, οι απόφοιτοι της εν λόγω σειράς προήχθησαν σε αξιωματικούς στα 20 χρόνια. Η επόμενη σειρά του έτους 93 προήχθη σε αξιωματικούς στα 19 χρόνια, κατ' εφαρμογή του 3883 του 10. Θεωρούμε λοιπόν ότι το σφάλμα αυτό στη διατύπωση πρέπει να αλλάξει ώστε να συμπεριληφθούν όλες οι σειρές του 455 του 74. Η τρίτη διαφορά μας μεταξύ της δικής μας προσέγγισης και της κυβέρνησης αφορά το ρόλο, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, των ενόπλων δυνάμεων και το εύρος εμπλοκής τους σε επιχειρήσεις που δεν αποτελούν κομμάτι της κύριας αποστολής τους. Καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για την ΜΟΜΚΑ. Το νομοσχέδιο εμπλέκει ακόμη περισσότερο τις ένοπλες δυνάμεις σε επιχειρήσεις και υπηρεσίες που δεν αποτελούν κύρια αποστολή τους. Μετά την εμπλοκή των ενόπλων δυνάμεων στο θέμα του μεταναστευτικού, της φιλοξενίας προσφύγων μεταναστών, των υποδομών, τα hot spots, όλο αυτό το γεγονός που έχει γίνει το χειμώνα και μέχρι σήμερα και συνεχίζει να γίνεται. Στις δομές φιλοξενίας, όχι. Εκεί που φτάσαμε δεν διαφωνούμε. Ζητήσαμε από τις ένοπλες δυνάμεις να ξελασπώσουν την ανεπάρκεια, την ανικανότητα και τα ελλείμματα της σημερινής διοίκησης. Πού είναι ο κύριος Μουζάλας, ο φίλος σας, να μας απαντήσει. Και αναλάβατε εσείς ως πολιτική ηγεσία και αυτό το ζήτημα, κύριε Υπουργέ. Λοιπόν, οι ερασιτεχνισμοί και οι προχειρότητες της κυβέρνησης στο συγκεκριμένο θέμα που προβλέπει το συγκεκριμένο νομοσχέδιο, προβλέπει τη δημιουργία αυτής της υπηρεσίας, της λεγόμενης ΜΟΜΚΑ, η οποία θα χρησιμοποιεί, όπως έχετε πει, για την κατασκευή έργων τοπικού ενδιαφέροντος, προσωπικό και μέσα. Η κύρια αποστολή των οποίων είναι η αμυντική οχύρωση. Το σχέδιο νόμου δεν εξασφαλίζει μάλιστα ότι ο προϋπολογισμός του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας δεν θα επιβαρυνθεί από τις δραστηριότητες της ΜΟΜΚΑ. Σας ρώτησα, τα καύσιμα, ημέρες εκτός έδρας, προσωπικό, κόστος συντήρησης των μεύσων, απαξίωση των μηχανημάτων, φθορές, κόστος μεταφορών, ποιος θα τα επιβαρυνθεί? Προφανώς θα έλεγα οι καθημαγμένοι προϋπολογισμοί των γενικών επιτελείων. Έτσι δεν είναι, κύριε Υπουργέ? Μπροστά στα φλέγοντα ζητήματα που αντιμετωπίζει το Υπουργείο, η επιβάρυνση του λειτουργικού προϋπολογισμού με τα έξοδα για τη ΜΟΜΚΑ αποτελεί απόδειξη των εξαιρετικά στρεβλών προτεραιοτήτων της κυβέρνησης. Τώρα, εάν τον Καλλικράτη μέχρι χθες το πούμε ΜΟΜΚΑ, δεν νομίζω ότι αλλάζει τίποτα και όλα αυτά τα έργα
γέφυρες Μπέλεϊ και όλα τα σχετικά γινόντουσαν πάντα, κύριε Υπουργέ. Ελάτε στη Λακωνία να δείτε πόσες γέφυρες Μπέλεϊ ήρθαν κατά τη δεκαετία 50, 60, 70 σε απομακρυσμένες περιοχές των χωριών, αλλά και σε όλη την επικράτεια. Οι ένοπλες δυνάμεις πάντοτε ήταν αρρωγές στις ανάγκες, στις τοπικές ανάγκες, στα προβλήματα. Να θεσμοθετήσουμε μια συγκεκριμένη υπηρεσία εις βάρος των επιτελείων, με επιβάρηση των στελεχών, με επιβάρηση των μέσων και των μηχανημάτων, καταλαβαίνετε ότι στα όρια που βρίσκονται οι άνθρωποι αυτοί, μόνο μέσω του συνδικαλισμού που φαίνεται θα μπορούν να μιλήσουν. Αλλά δυστυχώς καταλαβαίνετε πού πηγαίνουμε με αυτά όλα. Η τέταρτη διαφορά μεταξύ του δικού μας τρόπου σκέψης και αυτού της κυβέρνησης είναι η προτεραιότητα που δίνουμε σε κρίσιμα εξοπλιστικά προγράμματα. Ακόμη και σε καιρούς δημοσιονομικής στενότητας. Στα ναυπηγεία Ελευσίνας βρίσκεται υπό εξέλιξη το πρόγραμμα των πυραυλακάτων, εξαιρετική σημασία για το πολεμικό ναυπηγό. Η σπουδή της Γενικής Γραμματείας Δημοσίων Εσόδων να προχωρήσει σε πάγωμα των λογαριασμών δημιουργεί τεράστια ερωτηματικά τόσο για το εύρος και τις προτεραιότητες του Υπουργείου, τόσο αν το εύρος και οι προτεραιότητες του Υπουργείου γίνονται σεβαστές από το Υπουργείο Οικονομικών. Συνεννοηθείτε επιτέλους, διότι κάθε τόσο δεν μπορεί ο εκάστοτε Υπουργός Άμυνας, όπως εσείς, να βρίσκεται στη δύσκολη θέση να απολογείται για αστοχίες, για, θα έλεγα, πολλά πράγματα τα οποία δεν συνάδουν με το Υπουργείο Οικονομικών. Πριν προχωρήσουμε στην πέμπτη και σημαντικότερη διαφορά μεταξύ ημών και της κυβέρνησης, θα ήθελα να εκφράσω την ικανοποίηση για το γεγονός ότι ο κύριος Υπουργός προχώρησε στις νομοτεχνικές βελτιώσεις στο θέμα των μετοχικών ταμείων. Η προηγούμενη διατύπωση, η οποία προέβλεπε ότι τα ταμεία θα διατύπωναν απλή γνώμη για θέματα που αφορούσαν την περιουσία των μετόχων, των μερισματούχων κτλ., ήταν προφανώς απαράδεκτη και χαιρόμαστε που το καταλάβατε. Όσον αφορά γενικότερα την αρχή της ανάγκης για την αξιοποίηση της περιουσίας των όπλων δυνάμεων, κύριε Υπουργέ, εδώ παραβιάζεται ανοιχτές θύρες. Εμείς είμαστε οι πρώτοι που θέσαμε κατά τη διάρκεια της θητείας μας το θέμα της αξιοποίησης, νομοθετώντας τον 4250 του 2014 για την ενοποίηση των 3 ταμείων των όπλων δυνάμεων, ΤΕΘΑ, ΤΕΣ και ΤΑ. Εδώ ανακύπτει βέβαια ένα ζήτημα. Γιατί βάζετε ιδιώτη στο τιμόνι αυτής της υπόθεσης? Καταλαβαίνω, ως πολιτικός αρχηγός έχετε τις υποχρεώσεις σας, τους πολιτευτές σας, τους υποψηφίους σας, ανθρώπους που σας στήριξαν στο δύσκολο αγώνα μετά την αποχώρησή σας από Νέα Δημοκρατία και πρέπει κάπου να τους τακτοποιήσετε. Ο συνάδελφος ο κ. Στασούρας είχε πει: βάλτε τον στην Ευρωβουλή, βάλτε τον στο Επικρατείας. Πρέπει τον πολιτευτή σας, τον κύριο Ζησιμάτο, να τον βάζετε στο τιμόνι της διαχείρισης της περιουσίας των όπλων δυνάμεων. Αντιλαμβάνεστε ότι, όπως όλοι μας, θα φύγετε από αυτή την θέση. Κύριε Δαβάκη, ολοκληρώστε. Ολοκληρώνω σε 2 λεπτά, κύριε Πρόεδρε. Ναι, όχι σε 2, λιγότερο. Σε 2 λεπτά. Ο κύριος Λοβέρδος προκάλεσε απάντηση του Υπουργού. Δεν ήταν απάντηση του Υπουργού. Εγώ κρίνω ποιος προκάλεσε, ποιος δεν προκάλεσε. Κλείνω σε 1 λεπτό, 1,5 λεπτό. Ωραία. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτό θα συνεχιστεί και είναι εις βάρος της υπόθεσης που λέγεται περιουσία των ενόπλων δυνάμεων, όταν κάθε ιδιώτης, πολιτευτής, φίλος του Υπουργού, οτιδήποτε άλλο, αναλαμβάνει τη διαχείριση της υπόθεσης αυτής, που είναι ό,τι ιερότερο για τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων, που είναι η περιουσία τους. Η πέμπτη και ουσιαστικότερη διαφορά που έχουμε με την κυβέρνηση είναι ο τρόπος που αντιμετωπίζουμε αυτές καθευτές τις ένοπλες δυνάμεις, στο σύνολό τους, την αποστολή τους και όλα αυτά που συνθέτουν την ιδέα που λέγονται ένοπλες δυνάμεις. Οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις δεν είναι ακόμα μία δομή του ελληνικού δημοσίου. Κατ' εμάς. Σκοπός της ύπαρξης του στρατεύματος είναι η οργάνωση ατόμων σε ομάδες για την άσκηση ένοπλης βίας, με στόχο την προστασία της πατρίδας, της ανεξαρτησίας και της ακεραιότητάς της, έναντι εξωτερικών απειλών φυσικά. Συγκολητική ουσία αυτής της δομής είναι η ιεραρχία, έννοιες σοβαρές, συνθετικές της υπόθεσης ένοπλες δυνάμεις. Η πειθαρχία, η ηγεσία και η εμπιστοσύνη. Γελάτε κύριοι συνάδελφοι του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Ρωτήστε το στρατηγό, μπορεί να τα θυμάται. Σε αυτό το πλαίσιο η στρατιωτική ιδιότητα δεν είναι ακόμα μία ταμπέλα, ένα ακόμη επάγγελμα. Η στρατιωτική ιδιότητα είναι επιλογή ζωής, η οποία κινείται πέρα και πάνω από την απλή σχέση εργοδότη-εργαζομένου και η οποία λόγω της φύσεως της δραστηριότητας αυτής είναι αναγκαίο να συνοδεύεται από ειδικούς κανόνες. Οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις δεν είναι ούτε μία ακόμη ή μία οποιαδήποτε ευρωπαϊκή στρατιωτική δύναμη. Οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις είναι ένας από τους λίγους στρατιωτικούς οργανισμούς στην Ευρώπη οι οποίοι καλούνται ανα πάσα στιγμή να αντιμετωπίσουν εχθρική απειλή έναντι της εδαφικής ακεραιότητας της πατρίδας μας. Δεν υπάρχει καμιά αναλογία μεταξύ οποιοδήποτε περιβάλλοντος απειλής ευρωπαϊκής χώρας και της κατάστασης ασφαλείας που η Ελλάδα αντιμετωπίζει στην κοντινή και ευρύτερη περιφέρειά της. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι,
Κλείνοντας, θέλω να σας πω ότι η Νέα Δημοκρατία, αποτελώντας τη μοναδική πολιτική δύναμη που μπορεί να αντισταθεί στην επέλαση που ζει η πατρίδα μας, μιας αριστερής ατζέντας μεταξύ συγκυβέρνησης Τσίπρα-Καμένου, η οποία στοχεύει στην περιθωριοποίηση των θεμάτων στον τομέα της εθνικής άμυνας και στην υποβάθμιση της στρατιωτικής ιδιότητας, θα υπερασπιστεί αυτό το ρόλο. Η Νέα Δημοκρατία δεν πρόκειται να ψηφίσει επί της αρχής το νομοσχέδιο και δεσμευόμαστε ότι η βασική προτεραιότητα της επόμενης κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας είναι να συνεχίσει ένα σημαντικό έργο που είχε ξεκινήσει στις ένοπλες δυνάμεις, αθόρυβα, χωρίς τυμπανοκρουσίες, με πολλή δουλειά, ξεκινώντας κυρίως με την απόσυρση, την κατάργηση του κατάπτυστου, της κατάπτυστης τροπολογίας, παύλα άρθρου, περί συνδικαλισμού στις ένοπλες δυνάμεις. Σας ευχαριστώ.